Οροπέδιο Λασιθίου ή αλλιώς τόπος ευλογημένος. Ένα υπέροχο και μυστήριο καταφύγιο από τον θόρυβο και την πολυκοσμία στη βόρεια ακτή της Κρήτης. Οι κορυφές του όρους δείκτη περιτριγυρίζουν το οροπέδιο και δημιουργούν τοπία μοναδικής ομορφιάς. Γύρω από το οροπέδιο υπάρχουν συνολικά 21 γραφικά χωριά, τα οποία συνδέονται μεταξύ τους μέσω δρόμου 23 χιλιόμετρων. Το μεγαλύτερο είναι το Τζερμιάδο, πρωτεύουσα της επαρχίας που συγκεντρώνει και τους περισσότερους επισκέπτες. Εκεί συναντήσαμε και παρέα. Ανεβήκαμε όλοι μαζί στα ποδήλατα και οι βόλτες στο οροπέδιο δεν είχαν τελειωμό. Οι ορθοπεταλιές στο οροπέδιο του Λασιθίου είναι μια εμπειρία μοναδική για τους λάτρεις των σπορ. Αν περάσετε από εδώ, σας προτείνω να νοικιάσετε ένα ποδήλατο και να κάνετε τη διαδρομή. Το οροπέδιο μπορεί να προσφέρει στον επισκέπτη μια σειρά δραστηριοτήτων από την πιο extreme έως την πιο ήπια. Δείχνεται για δραστηριότητες στη φύση όπως ποδήλατο και φυσικά πεζοπορία και αναρρίχηση, τις τρεις ψηλότερες κορυφές που είναι πάνω από το οροπέδιο του Λιμνάκαρου, το Λάζαρο, το Σπαθί και τον Αφέντη. Η θέα από ψηλά σου κόβει την ανάσα. Αυτό που έκανε γνωστό το οροπέδιο τα παλιότερα χρόνια ήταν η περίφημη μήλη. Τη δεκαετία του 50 υπήρχαν στο οροπέδιο γύρω στους 10.000 ανεμόμυλους σαν κι αυτούς που προσέδιδαν στο τοπίο φυσιογνωμία υψηλής αισθητικής. Οι ανεμόμυλοι ήταν αντλητικές μηχανές με πέτρινο, ξύλινο ή σιδερένιο πύργο και προσέφεραν μεγάλη βοήθεια στους αγρότες της περιοχής και παράλληλα συντέλεσαν σημαντικά στην ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας. Σήμερα ο αριθμός των ανεμόμυλων έχει μειωθεί σημαντικά εξαιτίας του εξυγχρονισμού, με αποτέλεσμα το Λασίθι να στερείται ένα σημαντικό κομμάτι της ταυτότητάς του. Το οροπέδιο καλλιεργείται από την εποχή του μινωικού πολιτισμού και ήταν το τελευταίο προπύργιο αντίστασης των Μινωητών στην επέλαση των Δωριαίων τον 4ο αιώνα π.Χ. Οι Δωριείς ήταν αυτοί που ήρθαν με το σίδερο, είχαν δηλαδή τα ξύφη τους ήταν πολύ πιο δυνατά από τα χάλκινα των αρχαίων και κατάφεραν με αυτόν τον τρόπο να κατακτήσουν εδώ τους ντόπιους, οι οποίοι κυνηγημένοι έφυγαν από τα παραθαλάσσια μέρη και ανέβηκαν πάνω εδώ στα 800 μέτρα να γλιτώσουν τους κατακτητές. Οι είσοδοι είναι δύο. Η μία από την πλευρά του Αγίου Νικολάου και η άλλη από το Ηράκλειο μέσω Κεράς. Από όπου και αν το προσεγγίσεις, το οροπέδιο του Λασιθίου, ευνοημένο από τη φύση, σου προσφέρει μια ιδιότυπη αίσθηση ασφάλειας και θαλπορίας.